Γκρέκο. Άλλο ένα σούτ, ο Φεγκρούς θα μαζέψει με δεύτερη προσπάθεια στο 11. Στο κέντρο ανεβαίνει ο Ιμπαγάσα. Την πήρε την μπάλα, πιο δεξιά ανεβαίνει ο Παπάζογλου. Η μπάλα πάει αριστερά στο Μασάντο, ο οποίος είναι σε θέση offside, λέει ο βοηθός. Φάουλ που εκτελεί ο Μασάντο. Καλή εκτέλεση, δεύτερο δοκάρι. Κεφαλιά δίπλα από την εστία του Φεγκρούς. Κεφαλιά από τον Σιώβα. Αμπτούν σταματάει. Γύρισαν κι άλλοι παίκτες του πας. Άλλοι δύο. Αμπτούν ψάχνει χώρο. Τον βρήκε. Κάνει το σουτ δίπλα από την εστία του Φεγκρούς. Και αυτό στο 37. Γεμίζει ο Ιμπαγάσα για τον Μανολάη. Κεφαλιά στο δοκάρι και στην αγκαλιά του Φεγκρούς, ο οποίος είχε μείνει άγαλμα και παρακολουθούσε την πορεία της μπάλας. Τελικά την είδε να καταλήγει στην αγκαλιά του. Πάντως προσποιείται και φεύγει από τον Παπάζογλου και προσπαθεί να περάσει την παλιά για τον Ήλιτς. Τα κατάφερε. Παλιά είναι για τον Ντεβισέντη, είναι πολύ καλή. Ο Ντεβισέντη περνάει από τον Κάρολ, έχει την ευκαιρία, θα πλασάρει, δοκάρι και out. Η απάντηση του πας στο 40. Στο φάουλ εκτελείται ο Μοδέστο στο έδαφος και ο κύριος Κουκουλάκης δίνει την μπάλα υπέρ των Ιωαννίνων και κίτρινη κάρτα στον Μοδέστο. Ο Ήλιτς έχει βρει χώρο εδώ. Αλλάζει κατεύθυνση με το κοντρόλ που κάνει και περνάει για τον Πατσατζόγλου έξυπνα. Το γύρισμα χαμηλά. Πάλι ο Πατσατζόγλου. Άλλη μια σέντρα. Προβολή του Σιώβα. Μπαγάσα και ο Χολέβας πάνω την μπάλα. Η Μπαγάσα στρώνει για τον Μασάντο. Το σούτ. Ο Φεγκρούς στη γωνιά του. Ο Τζιμπούρ. Ούτε τώρα θα νικηθεί ο Φεγκρούς. Κόρνερ στο 52. Μπαγάσα γεμίζει. Μπάλα περνάει. Ο Χολέβας πάνω στον Φεγκρούς, ο οποίος πρόλαβε και μπλόκαρε. Τσουκαλάς ένα κοντρόλ παραπάνω αχρίαστο. Χάνει την μπάλα από τον Αμπτούν που περνάει στο Τζιμπούρ. Στην περιοχή ο Μήτρογλου. Γκολ. 1-0 ο Ολυμπιακός στο 60 με την πρώτη επαφή του Κώστα Μήτρογλου με την μπάλα. Πρώτο του γκολ στην σεζόν. Σκοράρει μετά από 5 παιχνίδια. Γκολ νούμερο 17 στην καριέρα του στη Super League με τη φανέλα του Ολυμπιακού. Στο 60 το 1-0. Ασίστ ο Τζιμπούρ. Γκολ ο Μήτρογλου. Μπαγάσα ψάχνει το Τζιμπούρ. Είναι πάρα πολύ καλή η παλιά. Ο Τζιμπούρ κάνει το κοντρόλ και εκτελεί για το 2-0. Τέταρτο μάτς στην καριέρα του απέναντι στην ομάδα των Ιωαννίνων. Σκοράρει και σε αυτό. Τέλεια η παλιά του η Μπαγάσα. Ήταν απλά δύσκολα τα πράγματα για τον Πάστορα. Ανέβει ένα βουνό για να φτάσει σε αποτέλεσμα. Εδώ ασυνεννοησία. Να η ευκαιρία και ο Γεωργίου θα μειώσει. Συνεννοησία Κάρολ και Σιώβα. Ο Γεωργίου μπαίνει ανάμεσά τους, παίρνει την μπάλα και σε κενή εστία βάζει τον μπας στο παιχνίδι. Στο 68. Εδώ είναι ο Φώτης Γεωργίου. Το πρώτο του γκολ φέτος. Ψάχνει τον Ήλιτς. Καλή παλιά στην κίνηση. Φεύγει από τον Παπάζογλου. Σουτάρι. Out. Μπαγάσα εκτελεί κεφαλιά στα χέρια του Φεγκρούς. Έξυπνη η παλιά για τον Τζάνι. Ο Κάρολ δεν μπορεί να σταματήσει τον Τζάνι. Το σούτ του Ντεβισέντη. Ο Κάρολ με φανταστική επέμβαση στέλνει την μπάλα κόρνερ. Ντεβισέντη τη σέντρα. Δεύτερο δοκάρι. Κεφαλιά στην αγκαλιά του Κάρολ.